σε βρω. Πού είσαι, πού είσαι, πού είσαι μωρό μου γλυκό. Ένα νέο Happy Traveler ξεκινάει. Θα είναι ένα road trip στον Όλυμπο και για την ακρίβεια πάμε στην πίσω πλευρά του Ολύμπου, στη θεσσαλική πλευρά, στη πλευρά της Λάρισσας, με σκοπό να ανέβουμε στην κορυφή, την κορυφή της Ελλάδας. Ξεκινήσαμε από τη βάση μας στη Θεσσαλονίκη, πήραμε αυτοκίνητο από εκεί και πήραμε το δρόμο προς Αθήνα. Στην Κατερίνη στρίψαμε δεξιά και τώρα είμαστε στο δρόμο Κατερίνης Ελασσόνας. Μαζί μας έχουμε και τον Ηρακλή. Πάμε! Έλα εδώ. Μπράβο ρε Ηρακλάρα. Έλα. Αυτός εκεί πάνω είναι ο Όλυμπος, η κορυφή του Ολύμπου. Φαίνεται το στεφάνι και ο Μύτικας. Απ' την πίσω πλευρά, απ' τη δυτική πλευρά. Πάμε στο ξενοδοχείο μας, είναι πολύ ωραίο, οικολογικό αγρόκτημα. Εδώ θα μείνουμε. Ο ξενώνας αυτός είναι από τους πιο άνετους και φιλόξενους που έχουμε μείνει ποτέ. Τέλειο μέρος. Το μέρος είναι ιδανικό για να ηρεμήσεις και να εξερευνήσεις τη γύρω περιοχή. Α, και πού είστε? Ο ξενώνας είναι pet friendly, που σημαίνει πως και ο Ηρακλής είναι ευπρόσεκτος εδώ. Η οικογένεια Μπέλου είναι εξαιρετικοί οικοδεσπότες και φροντίζουν ώστε κάθε επισκέπτης να φύγει με τις καλύτερες εντυπώσεις. Το δωμάτιό μας, βασικά δεν είναι δωμάτιο, είναι μίνι διαμέρισμα. Έχει 5 τέτοια μίνι διαμερίσματα σε αυτό εδώ το μέρος που μένουμε και έχει και μερικά αυτόνομα δωμάτια στο κεντρικό κτίριο. Τέλειο μπάνιο και καθιστικό με τζάκι. Και κρεβατοκάμαρα. Εδώ στο κτήμα Ξενώνα που μένουμε έχει και καταπληκτικό εστιατόριο με εξαιρετικά πράγματα. Έχει απλό μενού και μου αρέσει ότι όλα τα υλικά, οι πρώτες ύλες είναι είτε από εδώ είτε από εξαιρετικούς παραγωγούς. Έχει και λίστα με τους παραγωγούς, οι προμηθευτές μας. Θα πάρουμε πράσινη σαλάτα με φρέσκες φράουλες του κτήματος, ψημένα αμύγδαλα, ανθότυρο, φέτες, καπνιστό χοιρινό και παπαρουνόσπορο. Θα πάρουμε και ποικιλία φρέσκων μανιταριών σισχάρα με ελαιόλαδο και βαλσάμικο καλαμάτας. Για κυρίως πιάτα, πουρέ φάβας με καραμελωμένα κρεμμύδια, σπιτικό τουρσί πράσινης ντομάτας και φρέσκια τοματίνια από τον κήπο μας. Και χωριάτικα κεφτεδάκια από μοσχάρι και μαύρο χείρο με φρέσκια σάλτσα ντομάτας και παραδοσιακό ζυμαρικό μακαρίνα. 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 Ω, μακαρίνα. Καλή όρεξη. Φάγαμε εμείς, έφαγε ο Ηρακλής και ώρα για ξεκούραση. Αύριο έχουμε μια πολύ γεμάτη Happy Traveler ημέρα. Νάνι!
Καλημέρα! Μια τέλεια μέρα ξεκινάει. Πάμε να φάμε πρωινό. Το τέλειο πρωινό του κτήματος. Το πρωινό του ξενοδοχείου είναι ένα ποίημα. Πλούσιο, προσεγμένο και πολύ ποιοτικό. Πρωινό με μοναδική ποικιλία και φτιαγμένο με εξαιρετικά υλικά, από τα οποία τα περισσότερα είναι από το κτήμα. Τα αυγά, οι φράουλες, οι μαρμελάδες, οι πίτες, όλα εδώ φτιάχνονται. Ακόμα και το ψωμί το φτιάχνουν εδώ. Και αφού φάγαμε πρωινό, ξεκινάμε να εξερευνήσουμε την περιοχή. Αυτό είναι το λιβάδι. Μεγάλο βλαχοχώρι. Το λιβάδι είναι ένας όμορφος οικισμός με πάνω από 2.000 μόνιμους κατοίκους. Οι περισσότεροι κάτοικοι ασχολούνται με την κτηνοτροφία και τη γεωργία. Εδώ είναι η πλατεία του χωριού. Είναι πολύ νωρίς το πρωί τώρα και δεν έχει κόσμο. Καλά είστε? Ωραία. Εσύ που παρουσιάζεις τα φαγητά και τα λοιπά. Τώρα ταξίδια παρουσιάζουμε. Αυτά είναι τα όρια της περιφέρειας Θεσσαλίας. Από εδώ ξεκινάει ο νομός Λάρισσας. Εδώ η περιοχή έχει πολύ ανεπτυγμένη κτηνοτροφία. Από τις πιο κτηνοτροφικές περιοχές σε όλη την Ελλάδα. Η δυτική πλευρά του Ολύμπου, που ανήκει στο νομό Λάρισσας και στην περιφέρεια Θεσσαλίας, είναι μια κάπως πιο ανεξερεύνητη και λιγότερο τουριστική περιοχή από τη ανατολική πλευρά, που ανήκει στην Πιερία και στη Μακεδονία. Θα έλεγα πως αυτή η περιοχή είναι ένας μικρός ταξιδιωτικός θησαυρός που σε περιμένει να τον ανακαλύψεις. Το φυσικό τοπίο είναι πανέμορφο, με έντονη βλάστηση και πολλά διαφορετικά χρώματα. Απ' τη μία ο απέραντος κάμπος με καλλιέργειες και απ' την άλλη οι επιβλητικοί πρόποδες του Ολύμπου συνθέτουν ένα μαγευτικό σκηνικό. Με την πρώτη ευκαιρία αξίζει να περάσετε κι εσείς από εδώ. Πόσο καλοστοιχισμένα δέντρα, κοιτάξτε εδώ, σαν διάδρομος είναι. Πίθιο, κοκκινοπυλός, που οι ντόπιοι το λένε κοκκινοπλό, και πιο πέρα είναι τα καλύβια. Πάμε τώρα στον κόκκινοπυλό. Καθώς πηγαίνουμε στο κοκκινοπλό, έχει εδώ κάτι σπηλιές και έχει μέσα πρόβατα. Αυτά είναι πρόβατα των σπηλαίων. Ο Κοκκινοπυλός είναι το ορεινότερο χωριό του νομού Λαρίσσης και θεωρείται το ψηλότερο χωριό του Ολύμπου. Η μικρή πλατεία του, η γραφική εκκλησία της Αγίας Παρασκευής, αλλά και η γαλήνη που σου χαρίζει εξαιρετική θέα, το καθιστά μια εξαιρετική στάση στο ταξίδι σου στην περιοχή. Φτάσαμε στον Κοκκινοπλό. Αυτή είναι η Αγία Παρασκευή.
πλατεία του Κοκκινοπηλού με το τεράστιο πλατάνι. Μπήκαμε πάλι στο αυτοκίνητο και κατηφορήσαμε τον ίδιο δρόμο προς τα πίσω. Πάμε τώρα σε ένα άλλο χωριό της περιοχής, το Πίθιο. Το Πίθιο είναι σχετικά χαμηλά στις δυτικές πλαγιές του Ολύμπου, σε υψόμετρο περίπου 700 μέτρων. Εδώ κάνουμε μια πολύ μικρή στάση να δούμε το χωριό και συνεχίζουμε με το αυτοκίνητο στο χωματόδρομο για να ανέβουμε να δούμε τα σκυταριά του Πιθίου. Μετά το διάλειμμα θα σκαρφαλώσουμε στα βράχια και θα μπούμε μέσα να δούμε ένα από τα σκυταριά του Πιθίου. Και μετά θα επιχειρήσουμε να ανέβουμε στην κορυφή του Ολύμπου. Τι λέτε, θα τα καταφέρουμε? Πάμε τώρα σε ένα διάλειμμα και επιστρέφουμε σε λίγο με τη συνέχεια του Happy Traveler. Εσείς για την ώρα ακολουθήστε με σε Facebook, Twitter και Instagram. Κάντε μια εγγραφή στο κανάλι μου στο YouTube και σας έπιασε λιγούρα, τσιμπήστε ένα snack. Εμείς χτυπάμε αγαπημένο ελληνικό μπισκοτάκι που ταξιδεύει μαζί μας παντού. Τα λέμε σε λίγο. Επιστρέψαμε στο Happy Traveler. Βρισκόμαστε στον Όλυμπο, για την ακρίβεια στην πίσω, δυτική, θεσσαλική πλευρά του. Περάσαμε από το χωριό Πίθιο και ανεβήκαμε πάνω στις πλαγιές του Ολύμπου για να βρούμε τις σπηλιές με τα σκυταριά που υπάρχουν εδώ σε αυτά τα εντυπωσιακά βράχια. Λοιπόν, ήρθαμε πάνω στο βουνό. Εδώ σε αυτά τα βράχια έχει σκυταριά. Εκκλησάκια μέσα σε βράχια. Ο κύριος Βασίλης, γεια σας κύριε Βασίλη. Βλέπεις αυτή την τρύπα? Ναι. Χωράει 50 άτομα μέσα. 50 άτομα. 50-30 κόσμο. Τόσο μεγάλη είναι? Είναι μεγάλη και έχει πέτρα μέσα. Τώρα με την κατοχή με τον πόλεμο, ναι. Ανταρτοπόλεμο, τώρα είσαι μικρός. Ναι. Κρύβηκαν 6 άτομα μέσα, Αντάρτης. Ναι. Και ήρθαν του στρατό και αυτοί ήταν κρυμμένοι. Και δεν τους βρήκανε? Ήταν ο πατέρας, πέθανε όλοι αυτοί. Και ήταν οι δικοί μας πάλι. Λέει δεν είναι εδώ οι Αντάρτης, λέει. Κατέφυγαν και έφυγαν μέσα στο Ρουμάνι. Και από εδώ γλίτωσαν οι Αντάρτες. Έφυγε το στρατό ύστερα, βγήκαν οι Αντάρτες, ήρθαν στο χωριό. Τέλειο μέρος. Φυσική κρυψώνα. Σούπερ. Πάμε τώρα πάλι έξω στο φως. Πιο εκεί, πιο εκεί. Από εδώ έχει. Πιο πέρα. Εκεί. Τέλεια. Πάμε. Τα σκυταριά του Πιθίου είναι ίσως από τα πιο σημαντικά αξιοθέατα της περιοχής. Αξίζει με το παραπάνω να έρθεις μέχρι εδώ και να ανακαλύψεις αυτούς τους μεταβυζαντινούς θησαυρούς. Το σπηλαιώδες ασκηταριό του Τίμιου Σταυρού που λέγεται και Ταξιαρχών είναι ίσως το πιο εντυπωσιακό. Διαθέτει 3 χώρους και τοιχογραφίες που έχει υπολογιστεί ότι βρίσκονται εδώ από το 1339.
Και φυσικά επειδή είμαστε οργανωμένοι έχουμε φέρει και φακό. Κάτι τέτοια μέρη στα ταξίδια μας στην Ελλάδα μου επιβεβαιώνουν πόσο όμορφη είναι η χώρα που ζούμε. Πόσα πολλά φανταστικά μέρη υπάρχουν που βρίσκονται απλά εκεί έξω και μας περιμένουν να τα ανακαλύψουμε. Τέλεια, λοιπόν φεύγουμε. Όταν έρθετε στην περιοχή να περάσετε και εσείς να το δείτε. Πάρα πολύ ωραίο μέρος. Τα σκυταριά του Πυθίου. Φύγαμε. Αφήνουμε πίσω μας αυτό το φανταστικό φυσικό τοπίο και πάμε τώρα προς το χωριό Καλιθέα που βρίσκεται σχεδόν στη μέση του κάμπου. Η Καλιθέα είναι έδρα του Δήμου Ολύμπου και απέχει 12 χιλιόμετρα από την Ελασσόνα. Το υψόμετρό της είναι περίπου 500 μέτρα και κατά τη διάρκεια της τουρκοκρατίας αποτελούσε τουρκικό τσιφλίκι με την ονομασία Σάντοβο ή Ορμανλή που σημαίνει χωριό με κησούς. Αυτό το χωριό λέγεται Καλιθέα με τον Άγιο Γεώργιο. Γεια σας, τι κάνετε? Φτιάχνετε την εκκλησία? Κάνουμε την εκκλησία. Τον Άγιο Γεώργιο. Τον Άγιο Γεώργιο, βέβαια. Ωραία εκκλησία, μεγάλη. Και το καμπαναριό πολύ ωραίο τώρα έγινε. Ναι. Έχει μερικά χρόνια. Παλιά εκκλησία είναι αυτή και τη φτιάξατε? Πολύ παλιά. Αυτή η εκκλησία γινόταν από το 50. Το 50. Από το 50 άρχισε και έκανε γύρω στα 45 χρόνια να τελειώσει. Βέβαια γινόταν διαστήματα. Και εσείς ακόμα φτιάχνετε, το βλέπω. Εμείς ακόμα κάνουμε όσο να τελειώσει όλη. Τέλεια. Γεια σας. Και τώρα φεύγουμε από την Καλιθέα και πάμε λίγο πιο κάτω στην Ολυμπιάδα. Βρισκόμαστε στο χωριό Ολυμπιάδα. Εδώ έχει παραγωγή καπνών. Τα καπνά στεγνώνουν με τέντα. Πλατεία της Ολυμπιάδας. Γεια σας. Καλά είστε? Το δάσος με τα πλατάνια που είναι, κοντά? Στα 2 χιλιόμετρα από εδώ. Άντε, καλημέρα. Πάμε ρε αυτή. Μπράβο. Γάμπρο, εγώ πες κολλιό, εγώ πήρα αυγουλάκια, ολυμπιακά. Πάμε να τα φτιάξουμε. Ήρθαμε λίγο έξω από την Ολυμπιάδα σε ένα φανταστικό μέρος, το πλατανόδασος του Ολύμπου. Wow! Παραμυθένιο μέρος, το πλατανόδασος του Ολύμπου. Αν είστε λάτρεις της φύσης, αυτό είναι το μέρος που πρέπει οπωσδήποτε να επισκεφτείτε αν έρθετε στην περιοχή.
είναι γεμάτο από πλατάνια, πράσινο και καθαρό αέρα. Το μόνο που ακούς είναι τα πουλάκια, το νερό και ο ήχος που κάνει ο αέρας στα δέντρα. Είναι όλοι τεράστιοι πλάτανοι. Φανταστικά δέντρα. Τα πλατάνια έχουν και ταμπελίτσες με πιθανή ηλικία. Για παράδειγμα, αυτό εδώ λέγεται ότι είναι 764 ετών. Εδώ έχει ωραία τραπεζάκια. Λέω να κάτσουμε, να τσιμπήσουμε κάτι. Έχουμε φυσικά τα αγαπημένα μας μπισκότα σε μια ιδιαίτερη γεύση που μου αρέσει πολύ, αλλά εκτός από αυτά θα φάμε και κάτι που θα μαγειρέψουμε εμείς. Μαζεύουμε ξυλαράκια για να μαγειρέψουμε. Σε αυτό το φανταστικό μέρος του πλατανόδασος του Ολύμπου θα φτιάξουμε κάτι να φάμε. Θα φτιάξουμε ομελέτα με τα αυγουλάκια που πήραμε εδώ από το χωριό, από την Ολυμπιάδα. Και θα τα μαγειρέψουμε με αυτό εδώ το hyper gadget που πήραμε online από το e-shop που παίρνουμε όλα μας τα εκδρομικά είδη. Και αυτό εδώ έχει κάτι φανταστικό. Δεν θέλει γκαζάκι. Πολλές φορές είναι λίγο μπελάς να κουβαλάς γκαζάκι στις εκδρομές σου. Και εκτός αυτού έχει και USB για να φορτίζεις κινητό ή να βάζεις λαμπάκι. Το μόνο που χρειάζεται είναι να μαζέψεις μερικά ξύλα από εκεί που είσαι. Εκδρομή. Ωραία, λοιπόν, να το ανοίξουμε και να το δοκιμάσουμε. Γιατί είναι ολοκαίνουργιο και θα το δοκιμάσουμε σήμερα για πρώτη φορά. Happy Traveler Unboxing. Έλα. Έτοιμη ομελέτα. Αυτά είναι. Άλλη χάρη έχει το φρέσκο πράγμα. Ειδικά όταν το τρως σε τέτοιο περιβάλλον. Και αφού φάγαμε το αυγουλάκι μας, πάμε για ξεκούραση. Στη συνέχεια αυτού του επεισοδίου θα δείτε την ανάβασή μας στον Όλυμπο. Τι λέτε, θα φτάσουμε ως την κορφή? Για να πέφτουν τα στοιχήματα. Πάμε τώρα σε ένα διάλειμμα και επιστρέφουμε σε λίγο με τη συνέχεια του Happy Traveler. Στο μεταξύ θα ετοιμάσουμε για να απολαύσουμε έναν αυθεντικό ιταλικό καφέ. Αληθινή γεύση και υπέροχο άρωμα Ιταλίας σε ένα φλιτζάνι. Τα λέμε σε λίγο. Επιστρέψαμε στο Happy Traveler. Βρισκόμαστε στον Όλυμπο και συγκεκριμένα στη δυτική θεσσαλική πλευρά. Σήμερα θα επιχειρήσουμε να ανέβουμε στην κορυφή του Ολύμπου. Είμαστε στα Καλύβια. Τα Καλύβια είναι το τελευταίο χωριό πριν ξεκινήσουμε την ανάβασή μας για τον Όλυμπο.
καλύβια είναι χτισμένα σε υψόμετρο 700 μέτρων και οι 500 περίπου κάτοικοι ασχολούνται σχεδόν αποκλειστικά με την κτηνοτροφία και τη γεωργία. Πριν ξεκινήσουμε να ανέβουμε πάνω στον Όλυμπο, θα φάμε πρωινό. Και έχω μπροστά μου πολύ ωραία πράγματα με τοπικά υλικά. Έχω μια φανταστική ομελέτα και τηγανιτά αυγά, με ντόπια αυγά φυσικά. Έχουμε και ψωμί με βούτυρο και μέλι. Το μέλι αυτό είναι μέλι Ολύμπου. Έχουμε και γιαούρτι, πρόβιο εδώ από την περιοχή. Και τυρόπιτα με ντόπιο τυρί. Φυσικά τσαγάκι, Ολύμπου, σιδερίτης. Και νομίζω ότι αυτό είναι το καλύτερο πρωινό που πρέπει οπωσδήποτε να φας πριν ξεκινήσει την ανάβασή σου στο βουνό των Θεών. Τρώμε και φεύγουμε. Ανεβήκαμε σε αγροτικό και πάμε από το χωριό Καλύβια στο καταφύγιο Χριστάκη. Από εκεί θα συνεχίσουμε με τα πόδια. Φανταστικό φυσικό τοπίο εδώ ο δυτικός Θεσσαλικός Όλυμπος. Έχει παντού ζώα, κατσίκια, μοσχάρια και άγρια άλογα Ολύμπου. Στάση για να θαυμάσουμε τη θέα. Έχει ένα τέλειο φαράγγι εδώ. Φτάσαμε στο καταφύγιο Χριστάκη. Λοιπόν, εδώ ο Θανάσης είναι ο πρόεδρος του Ορειβατικού Συλλόγου Καλυβίων. Θανάση, εδώ το καταφύγιο τι υψόμετρο είμαστε? Είμαστε στα 2.450 μέτρα. Και εδώ το καταφύγιο πόσα άτομα μπορεί να κοιμήσει? 35 με 40 άτομα περίπου. Έρχεσαι εδώ, μένεις. Το άλλο πρωί ξεκινάς πολύ νωρίς να ανέβεις πάνω στο βουνό και επιστρέφεις εδώ πάλι να αράξεις και να ψήσεις λουκάνικα στο τζάκι. Ωραία φάση. Εδώ αν θέλει κάποιος να έρθει να μείνει είναι δωρεάν. Εδώ έχει μεγαλύτερο χώρο. Κοιτάξτε τι λέει, παρακαλώ διατηρείτε το χώρο καθαρό όπως θα θέλατε να το βρείτε. Έρχεσαι εδώ, κάνεις ό,τι θέλεις και αφήνεις το χώρο όπως το βρήκες και ακόμα καλύτερο. Εδώ δωρεάν είναι. Όποιος θέλει να μείνει είναι δωρεάν. Πρέπει να πάρει τηλέφωνο πρώτα το Ορειβατικό Σύλλογο. Σύλλογο. Όχι, δεν παίρνει κανένα. Και αν είναι γεμάτο? Αν είναι γεμάτο θα μείνει στη σκηνή έξω. Α, ωραία. Να είναι και φωδιασμένος με μια σκηνή. Κατάλαβα. Και από εδώ είναι κοντά ο Μύτικας, Από εδώ είναι η κοντινότερη διαδρομή για το Μύτικα. Δεν υπάρχει αλλού πιο κοντινότερη διαδρομή. Ωραία. Πάμε Μύτικα λοιπόν. Πάμε Μύτικα. Φύγαμε. Ξεκινήσαμε την πορεία με τα πόδια. Πάμε πάνω.
Ακολουθούμε το μονοπάτι Ε4, είναι σημαδεμένο σε όλη τη διαδρομή. Όταν ανεβαίνεις και περπατάς εδώ, νιώθεις λίγο την έλλειψη οξυγόνου. Σου κόβεται η ανάσα. Θέλει να πηγαίνεις με αργά και σταθερά βήματα και να παίρνεις βαθιές ανάσες. Και να μην μιλάς πολύ. Γι' αυτό δεν μιλάω από εδώ και πέρα πολύ. Αυτή η κορφή λέγεται Σχολιό. Είναι η δεύτερη ψηλότερη κορυφή της Ελλάδας, στα 2.912 μέτρα. Ανεβήκατε πάνω? Μέχρι εδώ κορυφή. Α, δεν πήγατε πιο πάνω. Πιο πάνω, όχι, αξίζει και εδώ, έχει ωραία. Ωραία, βλέπεις το Μύτικα από εδώ. Βλέπεις Μύτικα. Βλέπεις τη Στεφάνη από την πίσμα. Άντε, να είστε καλά, παιδιά. Γεια. Μαζί στην ανάβαση ήρθε και ο Θανάσης Παιδής, που είναι αντιπεριφερειάρχης Θεσσαλίας στο τμήμα τουρισμού, από τους πιο δραστήριους ανθρώπους σε τοπική αυτοδιοίκηση που έχω γνωρίσει ποτέ. Πετύχαμε και αγριοκάτσικα. Είναι είδος υπό εξαφάνιση. Αυτή η συγκεκριμένη ράτσα υπάρχει μόνο στον Όλυμπο. Πετύχαμε πολλούς ποδηλάτες. Αυτοί οι πάνω από 100 ποδηλάτες που ήρθαν από όλη την Ελλάδα συμμετείχαν σε μια πολύ ξεχωριστή διήμερη ποδηλατική εκδρομή στον Όλυμπο που λέγεται Enduro Days. Γεια! Καλή κατάβαση. Οι ποδηλάτες έμειναν στο καταφύγιο Χριστάκη και ανέβηκαν το πρωί ως εδώ με τα ποδήλατα στο χέρι. Ανέβηκαν στην κορυφή Σκολιό, τη δεύτερη ψηλότερη κορυφή της Ελλάδας, και τώρα ξεκινάνε την κατάβαση από το μονοπάτι Όμικρον 2 για να φτάσουν στο χωριό Καριά, στη νότια πλευρά του Ολύμπου. Φανταστική εκδρομή και φανταστική εμπειρία για τους λάτρεις της ορεινής ποδηλασίας. Από ό,τι γνωρίζω, αν τελικά φτάσουμε στην κορυφή, θα είμαστε η πρώτη τηλεοπτική εκπομπή που τα έχει καταφέρει. Και άλλες εκπομπές προσπάθησαν, αλλά δεν φτάσαν στο Μύτικα. Ο καιρός είναι καλός και παρότι η ανάβαση είναι κουραστική, νιώθω απόλυτα σίγουρος ότι μπορούμε να τα καταφέρουμε. Η αλήθεια είναι πως μεγάλη δύναμη μου δίνει σκέψη ότι μαζί με μένα ανεβαίνετε και όλοι εσείς. Κάποιοι από εσάς μπορεί να έχουν ανέβει, αλλά κάποιοι άλλοι ίσως όχι. Και για κάποιους, ίσως να είναι εξαιρετικά δύσκολο να το επιχειρήσουν. Μέσα όμως από αυτή την εκπομπή, σήμερα στον Όλυμπο ανεβαίνουμε όλοι μαζί.
Αυτό εδώ είναι το μεγάλο καζάνι. Από εδώ φαίνεται ο Μύτικας. Εκεί πάνω φαίνεται και η σημαία. Και δίπλα είναι το στεφάνι. Εκεί που καθόταν ο Δίας. Πω τέλειο μέρος εδώ. Γύρω γύρω έχει κορυφές. Πάμε στην ψηλότερη. Μάκης, από Καρδίτσα. Γεια σου Μάκη. Γεια σας, γεια σας. Ανέβηκα. Ωραία. Πολύ ωραία, πολύ ωραία. Ωραία. Τρέλα. Καμία συμβουλή έτσι όπως ανεβαίνουμε? Μεγάλη προσοχή, παιδιά. Μεγάλη προσοχή. Τίποτα άλλο. Ωραία. Τίποτα άλλο. Ωραία, προσέχουμε. Και αν ανέβεις πάνω, τα έχεις δει όλα. Ωραία. Πάμε να τα δούμε όλα. Έτσι. Από εδώ έχει απίθανη θέα. Αν έχει καθαρή ατμόσφαιρα φαίνεται και η Χαλκιδική. Και από εδώ αρχίζει το δύσκολο μέρος. Κατέβασμα και μετά ανέβασμα. Εκεί πίσω φαίνεται το οροπέδιο των Μουσών. Πολλοί δεν καταλαβαίνουν το λόγο που κάποιοι ανεβαίνουν στα βουνά. Το θεωρούν ανούσιο. Δεν θα έμπαινα στη διαδικασία να προσπαθήσω να εξηγήσω σε κάποιον που σκέφτεται έτσι. Κάθε ανάβαση είναι μία εμπειρία ζωής. Ανακαλύπτεις τον εαυτό σου και τη δύναμη που έχεις μέσα σου. Δημιουργείς στο μυαλό σου και την καρδιά σου εμπειρίες ζωής που θα θυμάσαι για πάντα. Η ορειβασία και η ανάβαση σε μια κορυφή δεν σου γνωρίζει μόνο το φυσικό τοπίο που συναντάς. Περισσότερο από κάθε άλλο, σου γνωρίζει τον εαυτό σου, βλέπεις τα όρια σου και ανακαλύπτεις τις δυνάμεις που κρύβεις μέσα σου. Όσο ανεβαίνεις, αρχίζεις να νιώθεις την έλλειψη οξυγόνου, λαχανιάζεις και κουράζεσαι πιο εύκολα. Τα πόδια βαραίνουν περισσότερο και θέλει υπομονή, επιμονή και πολύ δύναμη για να τα καταφέρεις. Θέλει να εστιάζεις στο επόμενο σταθερό βήμα και σιγά σιγά, βήμα-βήμα, καταφέρνεις να φτάσεις στο στόχο σου. Κάθε τόσο έχει στάση για να πάρουμε ανάσες. Και το τέλειο είναι ότι όταν κάνεις στάση έχεις τέλεια θέα. Γεια σου Ανάση. Γεια, happy traveler, συνεχίζουμε για την κορυφή. Λίγο έμεινε. Λίγο ακόμα.
Τα καταφέραμε! Ανεβήκαμε στην κορυφή του Ολύμπου, στο πιο ψηλό σημείο της Ελλάδας. Happy Traveler! Στην κορυφή του Ολύμπου! Αυτή τη στιγμή είμαι ο πιο ψηλός άνθρωπος στην Ελλάδα. Από εκεί είναι η άλλη ανάβαση για το Μύτικα, το Λούκι. Εμείς ήρθαμε από την Κακόσκαλα. Από εδώ φαίνεται το καταφύγιο κάτω, στο οροπέδιο των Μουσών. Φαίνεται και η θάλασσα, φαίνεται και το λιτόχωρο. Όλα φαίνονται από εδώ. Και από την άλλη φαίνεται η Πίνδος. Πω, φάση τέλεια. Τα καταφέραμε! Φτάσαμε! Γεια! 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 Πιο ψηλή κορυφή του Ολύμπου. Οποιοςδήποτε έχει έρθει έστω και μια φορά το αναγνωρίζει με μία το τοπίο. Γι' αυτό δεν γίνεται με green screen. Γράφουμε στο βιβλίο επισκεπτών. Νομίζω πως μετά από αυτή την υπερπροσπάθεια, μια γλυκιά ανταμοιβή είναι ό,τι πρέπει. Τα αγαπημένα μας μπισκότα φτάσαν ως εδώ, στην κορυφή του Ολύμπου. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Παιδιά, έχει 6. Μοιραστείτε τα. Τελειώσανε. Φαγωθήκαν όλα. Σε αυτό το επεισόδιο κατακτήσαμε άλλη μία κορυφή. Πετύχαμε άλλο ένα στόχο και το κάναμε μαζί. Για μένα αυτή η ανάβαση έχει ακόμα μεγαλύτερη αξία επειδή μαζί μου πήρα και όλους εσάς. Ειδικά η ανάβαση στην κορυφή του Ολύμπου, το πιο ψηλό σημείο της χώρας μας, είναι μια εμπειρία ζωής για κάθε Έλληνα και για κάθε λάτρη της ορειβασίας από κάθε γωνιά του πλανήτη. Ένας στόχος ζωής που δεν συγκρίνεται με τίποτα. Το να κοιτάς από το πιο ψηλό σημείο της Ελλάδας κάτω είναι μια συγκλονιστική εμπειρία. Μια εμπειρία που χαίρομαι όσο τίποτα που μοιράστηκα μαζί σας μέσα από αυτή την εκπομπή. Πριν από 12 ολόκληρα χρόνια είχα ξανανέβει στο ίδιο ακριβώς σημείο, αλλά τότε εκτός από κάποιες απλές φωτογραφίες και μερικά βίντεο δεν είχα τη χαρά να καταγράψω την ανάβαση με τον τρόπο που το έκανα σήμερα. Αυτή εδώ λοιπόν η ανάβαση με την κάμερα στο χέρι και στην πλάτη είναι η πιο σημαντική της ζωής μου και με γεμίζει δύναμη να συνεχίσω. Βασικά εσείς με γεμίζετε δύναμη να συνεχίσω. Να είστε καλά, φιλιά πολλά και να θυμάστε ότι η πιο σημαντική αποσκευή σε κάθε ταξίδι είναι η καλή μας διάθεση. Γεια!
ήταν πρώτη μου φορά, έτσι και πάλι σε ερωτεύτηκα, απ' την αρχή ξανά. Σαν να ήταν πρώτη μου φορά, όμως ποτέ μου δεν κατάλαβα